Ομάδα Ελλήνων ερευνητών, δημιουργών και αρχιτεκτόνων παρουσίασε το προηγούμενο διάστημα στον ΕΟΤ καινοτόμες προτάσεις και εφαρμογές για την προώθηση του τουρισμού. Έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στην τηλεφωνική μας γραμμή την Νατάσα Παντή, μέλος της ομάδας αυτής, η οποία ίδια, μάλλον θα την αφήσουμε να μας πει ίδια με τι ακριβώς ασχολείται, γιατί έχετε έντονη δραστηριότητα στο κομμάτι του τουρισμού. Κυρία Παντή, να σας ευχαριστήσουμε που είστε σήμερα στην παρέα μας, αλλά να ξεκινήσουμε με την ιδιότητά σας, προκειμένου οι ακροατές μας να καταλάβουν σε τι ακριβώς ειδικεύεστε. Η αλήθεια είναι ότι όλη η ομάδα είναι έτσι πολύ δραστήρια και είναι σύνθετη χαρακτηρισμοί μας. Εγώ είμαι ερευνήτρια διεθνών σχέσεων και παράλληλα είμαι επαγγελματίας στον χώρο του τουρισμού αρκετά χρόνια, ειδικά στο luxury travel market για Ελλάδα και Κύπρο. Έχω ασχοληθεί με το market research, κυρίως σε αλυσίδα 5 ξενοδοχείων και σε rebranding κάποιων εταιριών. Και κάπως έτσι προέκυψε μαζί με τα άλλα παιδιά να δέσουμε λίγο τις αναζητήσεις μας να δημιουργήσουμε αυτό το προϊόν που παρουσιάσαμε και τις προάλλες. Μιλάμε για ένα περίπτερο, το οποίο έδωσε τον παρόν ήδη σε εκθέσεις τουριστικές. Ναι, στην προκειμένη περίπτωση ασχοληθήκαμε με την Κέρκυρα και την προβολή της στην Διεθνή Έκθεση του Λονδίνου, η οποία γίνεται κάθε Νοέμβριο. Δημιουργήσαμε μαζί με την Αγγελική Φήμη και το γραφείο Δύο Τρόποι αυτό το σχεδιασμό, ο οποίος χρησιμοποιεί φιλικά υλικά προς το περιβάλλον και είναι εμπνευσμένο από το ιστορικό κέντρο της Κέρκυρας, που είναι και μνημείο UNESCO, και έχει χρησιμοποιήσει έτσι τις λιτές γραμμές του νέου φορείου και τις στέγες του ιστορικού κέντρου. Και μέσα σε αυτό έχετε ο Γιάννης ο Δελιγιάννης, ο οποίος είναι καθηγητής στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο και συγκεκριμένα στο Τεχνικό Ήχου Εικόνας και ιδρυτής του εργαστηρίου IGNATS, μαζί με τον Δημήτρη Δεληνικόλα, ερευνητή και σκηνοθέτη, ερευνητή στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο και σκηνοθέτη, και έδεσαν το διαμεσικό υλικό. Θα σας εξηγήσει και αργότερα ο Δημήτρης τι εννοεί με αυτό. Και έχουμε δημιουργήσει ένα παιχνίδι όπου οποιοδήποτε χρήστης ή επισκέπτης αυτού του περιπτέρου μπορεί να ζήσει μια εμπειρία αφιερωμένη στην Κέρκυρα και να δει σημεία τα οποία δεν θα είχε τη δυνατότητα να το κάνει από άλλες συνθήκες, και έχουμε συμπληρώσει τα νέα μέσα τεχνολογίας. Από ό,τι καταλαβαίνω, επειδή και εγώ έχω στο παρελθόν και τώρα δίνουμε τον παρόν στα δημοσιογράφη στις μεγάλες τουριστικές εκθέσεις του εξωτερικού, ένα ζήτημα είναι με τα περίπτερα αν τελικά στη νέα εποχή του διαδικτύου μπορούν να αποτελέσουν πόλο έλξης επισκεπτών και μέσα από αυτά να δημιουργηθούν, να κλείσουν κρατήσεις, τέλος πάντων, τα τουριστικά γραφεία προς την Ελλάδα. Από ό,τι καταλαβαίνω, μιλάμε για ένα περίπτερο διαφοροποιημένο με έμφαση στην τεχνολογία. Ναι, γιατί είναι διαδραστικό και το άλλο καλό είναι ότι μπορεί να κρατήσει ένα μητρό επαφών και να υπάρχει συνεχής ενημέρωση όσων πέρασαν από εκεί. Μάλιστα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για το πώς κτίζεται ένα πιθανό πελατολόγιο στο μέλλον και πώς ενημερώνεται. Κυρία Παντή, μικρή μουσική ανάσα. Και να επανέλθουμε με την Νατάσα Παντή. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι αυτό θα είναι και ένα, επειδή βλέπω ότι είχατε και συνάντηση το προηγούμενο διάστημα με την κυρία Γκερέκου, πρόεδρο του ΕΟΤ, και ένα πιλωτικό σχέδιο για το πώς μπορεί να είναι και τα άλλα περίπτερα της χώρας μας, περιφερειών, δήμων, το πόσο μπορούν να έχουν παρουσία σε διεθνείς εκθέσεις. Ακριβώς. Τώρα ασχοληθήκαμε με την περίπτωση της Κέρκυρας, αλλά επειδή η μελέτη κρατάει ένα συγκεκριμένο διάστημα, σκοπός είναι να μελετάμε τον κάθε χώρο, τι έχει καταρχάς να προσφέρει σαν βιοποικιλότητα, αρχιτεκτονική, την ιστορία του, τα μνημεία του, γιατί κάθε χώρος είναι ξεχωριστός. Οπότε όλο αυτό προσαρμόζεται στη μελέτη μας. Άρα εσείς σαν ερευνήτρια τώρα κάνατε για την Κέρκυρα. Αν αύριο για παράδειγμα θα ζητήσει η Κρήτη ή μια άλλη περιφέρεια να κάνετε ένα προϊόν αντίστοιχο αυτό που δείξατε στο Λονδίνο, θα πρέπει εσείς ως ερευνήτρια του και ανάπτυξη του προϊόντος να βιώσετε, λέω, μια περιοχή προκειμένου να την περάσετε και στην τεχνολογία. Ακριβώς, ναι, ακριβώς. Μάλιστα, πολύ ενδιαφέρον. Τα πρώτα δείγματα γραφής από το πρώτο εγχείρημα, τι ανταπόκριση είχατε από το κοινό, τι μηνύματα είχατε?
Κοιτάξτε, σίγουρα ήταν πάρα πολύ σημαντικό βήμα για μας να βρεθούμε εκεί και ήταν πολύ τιμητικό να κάνουμε την παρουσίασή μας στην πρόεδρο του ΣΜΙΚ, κυρία Κερέκου, και στην ομάδα της. Ήταν πάρα πολύ αξιόλογη. Κάνουμε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Μιλήσαμε και για το τι έχουν δείξει μέχρι τώρα οι εκθέσεις και αυτό θεωρώ ότι ήταν μια ωραία προσέγγιση. Θεωρώ ότι το αγκάλιασαν, κρατήσαν όλες τις σημειώσεις μας. Και θα δείξει τώρα στο μέλλον πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, αλλά θεωρώ ότι το feedback ήταν θετικό. Δηλαδή, αγκάλιασαν πάρα πολύ την ιδέα της ενσωμάτωσης της τεχνολογίας για την προβολή ελληνικών προορισμών. Στο Λονδίνο, που ήταν πεδίο, ας πούμε, της πρώτης σας επαφής με το διεθνές κοινό, πώς ήταν? Συγγνώμη, δεν σας άκουσα καλά. Η πρώτη σας επικοινωνία με το διεθνές κοινό. Ήσασταν στην έκθεση του Λονδίνου. Πόσο φάνηκε στον κόσμο τον περίπτερο? Αγκάλιασε αυτές τις εφαρμογές? Ο στόχος μας είναι για το περίπτερο στο μέλλον. Δεν παρουσιάσαμε ήδη στην έκθεση του Λονδίνου του 2019. Δηλαδή τώρα το ολοκληρώσαμε. Το Γενάρη ολοκληρώθηκε αυτό το προϊόν αυτό. Ναι. Άρα να υποθέσουμε ότι στο επόμενο διάστημα του χρόνου θα είναι οι νέες τεχνολογίες στην υπηρεσία του επισκέπτη. Το ευχόμαστε, ναι. Πολύ ωραία. Και ήδη, ακόμα και τώρα η ομάδα δεν έχουμε σταματήσει. Ήδη εξελίσσουμε όλο αυτό που έχουμε κάνει. Υπάρχει πάρα πολλή δουλειά, αλλά επειδή υπάρχει υλικό, είναι πάρα πολύ ευχάριστο για μας ο τρόπος που το ενσωματώνουμε, γιατί αναδεικνύεται πραγματικά πάρα πολύ ωραία ο τρόπος. Και εντάξει, αυτό μας δίνει πάρα πολύ ενέργεια να το συνεχίσουμε. Και φαντάζομαι θα είναι και ένα βήμα ώστε να διευρύνετε και την πελατειακή σας βάση. Να μην μείνετε μόνο σε περιφέρειες. Προφανώς μπορεί να σας στήσει κάποιος από ένα ξενοδοχείο, αφού κάνετε και ασχολείστε με το luxury market. Ακριβώς. Μπορεί να είναι είτε τοπικοί φορείς, είτε ιδιώτες. Μπορεί να εφαρμοστεί σε όλες τις περιπτώσεις. Νομίζω ότι έφτασε η ώρα να συναντήσουμε και τον άνθρωπο που ασχολείται. Το Δημήτρη Δεληνικόλα. Το Δημήτρη Δεληνικόλα, ο οποίος θα σταθεί, φαντάζομαι, τεχνολογικά τι βρίσκεται πίσω από τις κουρτίνες που εμείς δεν βλέπουμε. Πολύ ωραία. Και να επανέλθουμε μετά τη μουσική μας ανάσα στο Δημήτρη Δεληνικόλα, ερευνητή από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο που ασχολείται με την τεχνολογία στον τουρισμό και όχι μόνο. Κύριε Δεληνικόλα, να σας ευχαριστήσουμε για την σημερινή σας παρουσία. Πριν μιλάγαμε με την κυρία Παντή που μας ανέλυε το πόσο καινοτόμο είναι αυτό το περίπτερο που πραγματικά θα αλλάξει τη σχέση του προορισμού με τον δυνητικό επισκέπτη της χώρας μας και του προορισμού. Και θέλουμε εσείς, επειδή είσαστε στο κομμάτι της τεχνολογίας, ποια είναι η διαφοροποίηση, ποια είναι η διαφορετικότητα που πραγματικά κάνει πράξη την καινοτομία στα περίπτερα, τα διαφημιστικά, τα τουριστικά, σε εισαγωγικά πάντα? Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Λάστα. Να είστε καλά. Για να μην μιλάμε μόνο για τεχνολογία, είναι η χρήση της τεχνολογίας. Η χρήση της τεχνολογίας, βέβαια. Αυτό που πραγματικά μας ενδιαφέρει και αλλάζει και είναι μια καινούργια πρόταση είναι να χρησιμοποιήσουμε όλα τα νέα μέσα που μας είναι στη διάθεσή μας και για το marketing αλλά και για την αφήγηση. Μέσα όπως η εικονική πραγματικότητα, η επαυξημένη πραγματικότητα, τα κοινωνικά δίκτυα, η λογική των influencers του Instagram, μαζί με παραδοσιακά μέσα, όλες τις διαφορετικές τεχνολογίες και να βρούμε τρόπους που μπορούμε να τις συνδέσουμε σε ενιαίες εμπειρίες για το κοινό. Αυτή η θεωρία λοιπόν, αυτό το είδος τεχνολογίας, αυτό το είδος αφήγησης, λέγεται διαμεσική αφήγηση και έχει εξελιχθεί ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια λόγω του διαδικτύου. Άρα είναι η επόμενη μέρα από τα φυλάδια που όλα αυτά τα χρόνια λέγαμε μα τι εξυπηρετούν όταν είσαι στην εποχή του διαδικτύου και της μεσικής επικοινωνίας. Ναι. Παλιά λοιπόν πήγαινε σε ένα τουριστικό γραφείο. Δεν ήταν μόνο το φυλάδιο. Έχεις το φυλάδιο, αλλά ταυτόχρονα έχεις και ένα γνωστό σου που σου έχει προτείνει να πας σε ένα μέρος. Σωστά. Σωστά. Και αυτό ένα μέσο είναι. Είναι λεκτικό μέσο. Βέβαια. Γιατί το λέω, ας μην το υποτιμάμε ότι υπάρχει αυτό. Έχεις δει μετά ένα ντοκιμαντέρ για ένα προορισμό και θέλεις να πας για να δεις αυτό το προορισμό επειδή είδες ένα πολύ ωραίο ντοκιμαντέρ για αυτό το προορισμό. Η διαφορά είναι ότι μέχρι τώρα αυτή η διαδικασία γινόταν σχεδόν αυτόματα και όχι στοχευμένα. Ενώ τώρα πια προτείνουμε με έλεγχο να κάνουμε στοχευμένα αυτό το είδος σχεδιασμού.
Δηλαδή να προτείνουμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε 5-6 διαφορετικά μέσα, διαφορετικές παραγωγές και όχι μόνο μια διαφημιστική ταινία, ας πούμε, για τον ΕΟΤ. Και αυτά τα μέσα όλα μαζί με την εχθρότητα και το περίπτερο, να αποτελέσουν μια εμπειρία πολύ πολύ πιο πλούσια για τον θεατή ή για τον επισκέπτη που θα έρθει. Οπότε αυτό ήθελα να πω, ότι κατά κάποιο τρόπο δεν είναι μόνο θέμα τεχνολογικό το ότι αν θα χρησιμοποιήσουμε εικονική πραγματικότητα ή βίντεο ή ολογράμματα. Η ουσία είναι το πώς αυτά θα τα συνδέσουμε σε μια μορφή παιχνιδιού για τον θεατή. Γιατί αυτό που θέλει ο θεατής και αυτό που θέλει ο επισκέπτης είναι να έχει ένα κίνητρο να ταξιδέψει, ένα κίνητρο να ανακαλύψει πράγματα για έναν τόπο. Ακριβώς. Και πώς θα κάνεις τη σύνδεση με το engage με τον πελάτη, εισαγωγικά, με τον δυνητικό επισκέπτη, ώστε να συμμνήμη του όταν είναι ώρα να κλείσει διακοπές, να του έρθει η Ελλάδα, ο προορισμός συγκεκριμένος που έχετε. Να σας πω, ας πούμε, ένα πολύ περίεργο παράδειγμα που είχε γίνει τελευταία. Μιλάμε για ένα κοινό πια digital natives, τα παιδιά τα οποία έχουν μεγαλώσει με τη νέα τεχνολογία, έχουν μεγαλώσει με computer games, ξέρουν καλύτερα τα παιχνίδια από ό,τι ξέρουν τον κινηματογράφο, ας πούμε. Και αυτή η γενιά σιγά σιγά αρχίζει να κινείται, να μεγαλώνει και να παίρνει ταξιδιωτικά πακέτα, να αρχίζει να ταξιδεύει. Τα ταξίδια που κάνει δεν είναι αναγκαστικά οι ίδιοι προορισμοί ή απλά το ότι πάει να ξεκουραστεί. Έβλεπα, δεν ξέρω αν είχατε δει μια σειρά που έγινε πάρα πολύ γνωστή στο HBO για το Τσέρνομπιλ. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν είχατε. Την είχα δει. Ναι. Το ενδιαφέρον λοιπόν που έγινε με αυτό και μου είχε σοκάρει κιόλας, παρόλο που ξέρουν ότι υπάρχει μια ολόκληρη περιοχή η οποία έχει πιθανά ακόμα πρόβλημα με ραδιενέργεια, έγινε ένας τρομερός πόλος για τουρισμό που πηγαίναν influencers για να δουν αυτή την περιοχή, η οποία μετά το ντοκιμαντέρ, μετά από αυτή τη σειρά που ήταν σειρά ντοκιμαντέρ, ας πούμε, έγινε πάρα πολύ γνωστή. Αυτό λοιπόν που δημιουργείται είναι, αν δημιουργηθεί ένας ενεργητικός τρόπος να προσελκύσεις επισκέπτες, έρχονται για να ανακαλύψουν, έρχονται για να δουν ένα μύθο, έρχονται για να δουν μια αφήγηση και όχι απλά για να βρουν μια ξαπλώστρα και να την πληρώσουν 200 ευρώ για να είναι πρώτο τραπέζι πίστα, ας πούμε, στην Μύκονο. Αυτό του είδους ο τουρισμός είναι κάτι το οποίο θέλει να στηριχθεί. Εγώ πιστεύω πολύ και αυτός ο είδους ο τουρισμός σέβεται τα υλικά, σέβεται σέβεται το περιβάλλον, κινείται, θέλει να ταξιδέψει, δεν θέλει να μείνει μέσα σε μια all-inclusive εγκατάσταση. Κύριε Νικόλα, να πάρουμε μια μουσική ανάσα, γιατί μας έχετε ταξιδέψει, και να επιστρέψουμε το πόσο μπορούν αυτές οι εμπειρίες να προσδώσουν αξία σε έναν προορισμό. Βεβαίως. Πολύ ωραία. Και να επανέλθουμε με τον Δημήτρη Τεληνικόλα, ερευνητή του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, μέλος της ερευνητικής ομάδας, που πραγματικά μας παρουσιάζει καινοτόμες ιδέες για το πώς μπορεί ένα τουριστικό περίπτερο, με την γνωστή παλαιά έννοια που είχαμε στο μυαλό μας, πλέον είναι ένα, να το πω, ερευνητικό εργαστήρι που η τεχνολογία αποδίδει τα μέγιστα στην διαφήμιση του προορισμού. Ναι, νομίζω το περιγράψατε πάρα πολύ. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς σας προσλάμβανουμε. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε με τις εμπειρίες, γιατί μπορεί τα τελευταία χρόνια το storytelling πραγματικά να ακούγεται πάρα πολύ και στα πανεπιστημιακά έδρανα και στον τουριστικό κλάδο. Σε μένα αυτό πώς περνάει όμως, πώς τεχνολογία αυτό να κάνει πράξη. Το θέμα είναι να γίνεται, και το θέμα που είναι επίσης πολύ σημαντικό είναι ότι πρέπει και οι δυνητικοί πελάτες, γιατί πελάτες δεν είναι μόνο επισκέπτες, πελάτες είναι και οι επιχειρηματίες μιας περιοχής που θα θέλουν να διαφημιστούν με ένα διαφορετικό τρόπο. Είναι πολύ μεγάλο βήμα, ας πούμε. Θα σας το πω σαν αίσθηση, ότι αντί να διαφημίζω μόνο το σπίτι μου, το να διαφημίσω τον προορισμό, το οποίο αμέσως θα έρθει και θα φέρει πίσω πάρα πολύ περισσότερο τουρισμό, αυτό το βήμα πολλές φορές δεν το κάνουν. Οπότε δίνονται πάρα πολλά λεφτά σε επιμέρους προσπάθειες, ο καθένας να κάνει ένα μικρό διαφημιστικό για την επιχείρησή του, για το ξενοδοχείο του. Βέβαια. Και δεν υπάρχει μια συνολική αίσθηση που αν ένας προορισμός ανέβει πάρα πολύ, ανεβαίνουμε όλοι πάρα πολύ. Δείτε πως είναι κάποιοι προορισμοί, ας πούμε, στην Ελλάδα, που πραγματικά όλοι θέλουν να έχουν επιχειρήσεις εκεί, όλοι θέλουν να έχουν γη εκεί πέρα, γιατί ο προορισμός έχει φέρει τον τουρισμό, δεν τον έχει φέρει επιχείρηση. Ακριβώς. Άρα αν υπάρξει ένα καινούριο marketing, το οποίο marketing στηρίζει το σύνολο ενός προορισμού και ταυτόχρονα διαφημίζει και τους επιχειρηματίες που μπαίνουν σε αυτό το είδος διαφήμισης, ο καθένας με τα δικά του κομμάτια, τότε ανεβαίνει και η περιοχή και οι επιμέρους
επιχειρήσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό επειδή είσαστε χρόνια στο χώρο και όπως μου είπατε και σε περιοχές συγκεκριμένες έχετε επενδύσει σε αυτό το κομμάτι, το αντιλαμβάνονται οι επιχειρηματίες ότι... Ναι, πιστεύω ότι πια υπάρχουν επιχειρηματίες. Δεν είναι εύκολο. Θεωρώ ότι, ας πούμε, 3 χρόνια πριν θεωρώ ότι ήταν πολύ πρωτοποριακό το ξενοδοχείο, το Μπιλενκού, στην Μύκονο που είχε προσεγγίσει και είχε ανοιχτεί με τέτοια προσέγγιση. Δηλαδή, αντίστοιχες καμπάνιες βρίσκαμε μόνο στις Μαλδίβες και άμα τεράστιες, δηλαδή πολύ σπάνιο να βρεις αυτή την προσέγγιση. Οι περισσότεροι ζητάγανε απλά ένα βίντεο να δείξουν τα δωμάτια και τις εγκαταστάσεις. Την ίδια στιγμή όμως και το Eco Resorts, ας πούμε, και το Sunny στη Χαλκιδική υπάρχουν αυτή τη στιγμή πελάτες που και κατανοούν και κινούνται προς τα εκεί και η αλήθεια είναι ότι πια δεν μπορούν και να μην το κάνουν γιατί έχει αρχίσει και κινείται αυτό το πράγμα, κινείται στο εξωτερικό. Οι διαγωνισμοί που συζητάμε να συμμετέχουμε στο Λονδίνο, ας πούμε, έχει συγκεκριμένα βραβεία για χρήση ψηφιακής τεχνολογίας. Για πείτε μας για το εξωτερικό, γιατί αυτό μας ενδιαφέρει. Θα πάτε και στις Κάνες, αν δεν κάνω λάθος, από ό,τι μου ανέφερε η κυρία Παντή. Κοιτάξτε, υπάρχει ένα πρόγραμμα. Αυτή τη στιγμή συζητάμε για ένα πρόγραμμα χρηματοδότηση του συγκεκριμένου πακέτου που έχουμε φτιάξει, της συγκεκριμένης πρότασης να ταξιδέψει. Αυτό βέβαια θα έχει να κάνει και με τη στήριξη, ανάλογα αν θα υπάρξει στήριξη από την περιφέρεια, από το Δήμο ή από ιδιώτες για να το ταξιδέψουμε αναλόγως. Συζητάμε πάντως και για τις Κάνες που είναι από τις πολύ σημαντικές τουριστικές εκθέσεις. Συζητάμε πάρα πολύ και για το Λονδίνο που έχει γίνει ένας καινούριος διαγωνισμός πάρα πολύ σημαντικός. Έχει γίνει μόνο μία φορά. Και κρίνει καμπάνιες που τρέχουν για 1-2 χρόνια, οπότε ήδη έχουμε μπει στη διαδικασία να συμμετέχουμε και εκεί. Άρα πολύ πιθανόν να έχετε και πελάτες και από το εξωτερικό, πέραν της ελληνικής των ελληνικών ορίων. Σαν εταιρεία εγώ δουλεύω με το εξωτερικό, δουλεύουμε δηλαδή ήδη υπάρχουν αρκετά μέρη που ενδιαφέρονται για αντίστοιχες παραγωγές, αλλά η αλήθεια είναι να σας πω ένα πράγμα, όταν είσαι στην Ελλάδα, έχεις τόσο δυνατό τουρισμό. Έχεις τόσο δυνατούς προορισμούς. Τόσο καλό προϊόν. Να πάω σε ποιον να πουλήσω διαφήμιση στην Πορτογαλία. Δηλαδή, φανταστείτε ότι αυτό νομίζω ότι δεν καταλαβαίνουμε οι Έλληνες. Ότι εντυπωσιαζόμαστε με το να έχουμε δουλέψει στο εξωτερικό και δεν καταλαβαίνουμε ότι σε κάποιους κλάδους όπως ο πολιτισμός και ο τουρισμός έχουμε απίστευτο πλούτο. Απίστευτο πλούτο. Και το σημαντικό σε αυτή την περίπτωση δικιά σας των Ελλήνων ερευνητών είναι ότι το Ελληνικό Πανεπιστήμιο είναι ισχυρός πυλώνας. Εγώ έχω να το πω ότι πραγματικά με έχει εντυπωσιάσει. Έχω σπουδάσει και έχω δουλέψει και στο εξωτερικό και το Καποδιστριακό και το Πανεπιστήμιο του Ιωνίου. Ακριβώς. Ήταν εντυπωσιακή η συμμετοχή του, ειδικά με το Γιάννη του Τελιγιάννη από το Πανεπιστήμιο του Ιωνίου και από το Εργαστήριο Νέων Τεχνολογιών δηλαδή. Πέρα από την πρακτική συμμετοχή, φτιάχνοντας κομμάτια του project, η συμμετοχή στο σχεδιασμό ενός τελείως πρωτοποριακού προϊόντος είναι εντυπωσιακή. Μιλάμε την ίδια γλώσσα δηλαδή. Μιλάμε για διαμεσική αφήγηση, μιλάμε για παιγνιοποίηση. Ενώ πολλές φορές, εντάξει, δεν μπορείς να προσεγγίσεις ένα πελάτη λέγοντας αυτές τις λέξεις. Είναι γεγονός ότι πρέπει να το δείξεις ένα παράδειγμα. Λογικό, δεν είναι σωστό. Αλλά νομίζω πως είναι πολύ σημαντικό που ελληνικά μυαλά, δυνάμεις ελληνικές, χωρίς αυτό να ακουστεί να έχει ένα τόνο, μια βαρύτητα παραπάνω από αυτό που θέλουμε να περάσουμε, είναι εδώ πέρα. Δηλαδή δεν είναι εταιρείες να ψάχνουν τα εξειδικευμένα σέντρα, γιατί αν πάνε στα ελληνικά πανεπιστήμια, γιατί όλοι μας έχουν περάσει, και εσείς είναι ακόμα περισσότερο, νομίζω ότι είναι οι δυνάμεις οι κινητήριες που μπορούν να μας πάνε παρακάτω. Κοιτάξτε, είμαστε πολύ ιδιαίτερη περίοδο, δηλαδή βγαίνουν καινούργια τμήματα ψηφιακού κινηματογράφου. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, στη Χαλκίδα άνοιξε καινούργιο τμήμα του Καποδιστριακού με ψηφιακό κινηματογράφο και νέα μέσα. Έτσι. Μέχρι τώρα, δηλαδή, ήμασταν σε μια χώρα που είχε το μόνο κανονικό πτυχίο ήταν στη Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Η σχολή Σταυρό ήταν ιδιωτική. Σκεφτείτε λοιπόν ότι είμαστε σε μια μετάβαση που τα νέα μέσα αρχίζουν και είναι πιο προσβάσιμα. Βγαίνουν πολλά καινούργια μυαλά. Όταν ένα πανεπιστήμιο βγάζει 80 παιδιά το χρόνο και 100, είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα γίνει εδώ πέρα. Και νομίζω ότι αυτές οι σχολές είναι πας με επιλογή, δεν πας από σπόντα. Πας επιλογή, επειδή διδάσκω σε μία από αυτές, το 95% των παιδιών ήταν πρώτος επιλογή, δεν έρχονται επειδή περάσανε με ένα μηχανογραφικό. Αυτό εμένα μου δίνει ιδιαίτερη χαρά σαν παραγωγός που δουλεύω σε αυτή τη χώρα, γιατί νιώθω ότι υπάρχει κίνηση. Και σας λέω πραγματικά πιστεύω ότι ο τουρισμός της Ελλάδας, δεν μιλάμε τώρα για δεύτερο τουρισμό, ας πούμε. Έχουμε μέρη από τους καλύτερους προορισμούς στον πλανήτη, ας πούμε, τουριστικά. Και για μένα ιδιαίτερη χαρά ήταν η στάση του ΕΟΤ. Δηλαδή, εγώ δεν το περίμενα, σας
σας το λέω μόνο την ειλικρίνεια, ότι όταν κάναμε τα πειράματα το καλοκαίρι, γιατί ήταν και πολύ νωρίς όταν ανεβάσαμε τα πρώτα παιχνίδια VR και δοκιμάζαμε, εγώ είχα μείνει λίγο με την αίσθηση ότι ποιος ξέρει, μπορεί να πάρει και 3-4 χρόνια κάποιοι να το δουν και να ενδιαφερθούν. Και όταν βρεθήκαμε να το παρουσιάζουμε στον ΝΕΟ και η κυρία Κερέκου πια το μαζί με την ομάδα της, το αγκάλιασε. Λες, οκ, εδώ αλλάζει μια καινούργια ολόκληρη περίοδο. Νομίζω ότι είναι και μια φιλοσοφία διαφορετική σε σχέση με το παρελθόν, νομίζω. Πιστεύω ότι ψάχνουν πάρα πολύ το θέμα των νέων τεχνολογιών, θέλουν να βρουν νέα πράγματα, μιλάνε για το περιβάλλον, αλλά προσπαθούν να βρουν έμπρακτα να κάνουν. Ναι. Εμένα μου κάνει αυτό το πράγμα εντύπωση πάντως. Ότι ένα πολύ πειραματικό project δεν ήμασταν μια μεγάλη διαφημιστική εταιρεία, ας πούμε, που έχει κάνει 10 διαφημίσεις στο ΕΟΤ. Μπορεί να είχαμε παρελθόν, εγώ σαν σκηνοθέτης δηλαδή να έχω δουλέψει στη διαφήμιση, αλλά το ότι παίρνεις μια ομάδα με ακαδημαϊκή και εταιριών και κάθεσαι και ακούς ακριβώς τι έχει ετοιμάσει, εμένα μου έκανε πολύ καλή εντύπωση. Πολύ ωραία. Νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, γιατί πραγματικά είσαι σε ένα κομμάτι που χωρίς αυτό νομίζω, μάλλον το μέλλον είναι εδώ. Οπότε εσείς, επειδή το φτιάχνετε το μέλλον με τον τρόπο σας, θα είμαστε εδώ να τα ξαναπούμε. Τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.